Ένα πρωινό που άλλαξε τα πάντα. Ένα αθώο σχόλιο από το στόμα ενός παιδιού. Η μαμά είπε ότι η Ελένη είναι αυτή που πάντα φρόντιζε για εμάς. Ήταν αρκετό για να κάνει τον Γιώργο Παπαδόπουλο, έναν ισχυρό εκατομμυριούχο, να διώξει βίαια την Νταντά από το σπίτι του. Αλλά τι φοβόταν πραγματικά να αποκαλυφθεί? Όταν η Ελένη εμφανίζεται στο δικαστήριο με ένα μπλε τετράδιο, κανείς δεν μπορούσε να φανταστεί την αλήθεια που κρυβόταν μέσα του. Μια αλήθεια γραμμένη με το χέρι ενός παιδιού που είδε περισσότερα από όσα έπρεπε. Ένα μυστικό που θα συγκλώνιζε την αίθουσα του δικαστηρίου και θα άλλαζε για πάντα τη ζωή όλων των εμπλεκομένων. Τι συνέβη πραγματικά τη νύχτα που πέθανε η μητέρα των παιδιών? Μια συγκλονιστική ιστορία για τις αλήθειες που κρύβουμε, τα ψέματα που λέμε στον εαυτό μας και το θάρρος που χρειάζεται για να μιλήσουμε όταν όλοι οι άλλοι σιωπούν. Μια ιστορία που θα σας κάνει να αναρωτηθείτε πόσο καλά γνωρίζετε πραγματικά τους ανθρώπους που αγαπάτε. Μην ξεχάσετε να ακολουθήσετε το κανάλι μας Φωνές Καρδιάς για περισσότερες συγκλονιστικές ιστορίες που αγγίζουν την ψυχή. Κάντε like και αφήστε ένα σχόλιο για το πώς σας φάνηκε αυτή η ιστορία από όπου και αν την παρακολουθείτε. Η πρωινή λάμψη του ήλιου της Αθήνας έμπαινε από τα ψηλά παράθυρα της πολυτελούς βίλας στα βόρεια προάστια. Τα μαρμάρινα πατώματα αντανακλούσαν το φως σαν καθρέφτες, δημιουργώντας μια ψευδαίσθηση γαλήνης που έκρυβε τη βαθιά θλίψη που είχε εγκατασταθεί στο σπίτι τους τελευταίους μήνες. Στην τραπεζαρία το πρωινό εξελισσόταν όπως κάθε μέρα. Ο Γιώργος Παπαδόπουλος, 45 χρονών, ιδιοκτήτης μιας αλυσίδας πολυτελών ξενοδοχείων σε όλη την Ελλάδα, καθόταν στην κεφαλή του τραπεζιού, βυθισμένος στις σελίδες της Καθημερινής. Τα γυαλιά του γλιστρούσαν στη μύτη του, καθώς σκάναρε τις οικονομικές ειδήσεις, αγνοώντας επιδεικτικά τα δύο παιδιά του που έτρωγαν σιωπηλά. Η Σοφία, 10 χρονών, έσπροχνε το γιαούρτι της με το κουτάλι χωρίς να τρώει. Τα μαύρα της μαλλιά, πιασμένα σε μια αυστηρή κοτσίδα, έπεφταν στον ώμο της. Τα μάτια της, βαθιά καστανά σαν της μητέρας της, κοιτούσαν επίμονα το πιάτο της. Απέναντί της, ο μικρός Μάριος, μόλις 6 χρονών, μασούσε αργά ένα κομμάτι κουλούρι με μέλι. Το προσωπάκι του, γεμάτο φακίδες, έδειχνε κουρασμένο με μαύρους κύκλους κάτω από τα μάτια, ασυνήθιστο για ένα παιδί της ηλικίας του. Πίσω τους στεκόταν η Ελένη Κοντού, 38 χρονών, η παιδαγωγός που είχε αναλάβει τα παιδιά μετά το θάνατο της μητέρας τους πριν από 8 μήνες. Φορούσε ένα απλό γκρι φόρεμα, τα μαλλιά της ήταν πιασμένα σε έναν χαμηλό κότσο και τα χέρια της με τα λεπτά δάχτυλα έτρεμαν ελαφρά καθώς σέρβιρε τσάι στο Γιώργο. Αυτός δεν σήκωσε καν το βλέμμα για να την ευχαριστήσει. «Θέλεις λίγο ακόμα γιαούρτι, Σοφία μου?» ρώτησε η Ελένη με τρυφερή φωνή, σπάζοντας τη βαριά σιωπή. Η Σοφία κούνησε αρνητικά το κεφάλι της, χωρίς να σηκώσει το βλέμμα. Ο Γιώργος γύρισε βαριεστημένα την εφημερίδα, τσαλακώνοντας ελαφρά τις άκρες της. Το ρόλεξ στον καρπό του γυάλιζε, καθώς έπιασε το φλιτζάνι του καφέ. Ήταν ένας όμορφος άντρας, με γκρίζους κροτάφους και αυστηρό πρόσωπο που σπάνια χαμογελούσε πια. Η αποπνικτική σιωπή της τραπεζαρίας διακόπηκε ξαφνικά από τη λεπτή, παιδική φωνή του Μάριου. «Η μαμά εμφανίστηκε χθες το βράδυ στο δωμάτιό μου», είπε απλά, σαν να μιλούσε για τον καιρό. Το πυρούνι της Ελένης έπεσε στο πάτωμα, κάνοντας έναν μεταλλικό ήχο που αντίχησε σε όλο το δωμάτιο. Ο Γιώργος πάγωσε, με την εφημερίδα μισοδιπλωμένη στα χέρια του. «Τι είπες?» ρώτησε ο Γιώργος, η φωνή του χαμηλή και απειλητική. Ο Μάριος, ανυποψίαστος για την ένταση που είχε δημιουργήσει, συνέχισε με την αθώα φωνή του. «Η μαμά ήρθε χθες το βράδυ όταν κοιμόμουν, κάθισε στο κρεβάτι μου και χάιδεψε τα μαλλιά μου». Η Σοφία κοίταξε επιτέλους τον αδερφό της με τρόμο στα μάτια της. Η Ελένη έσκυψε γρήγορα να μαζέψει το πυρούνι, το πρόσωπό της κατακόκκινο. «Και τι σου είπε η μαμά σου?» ρώτησε ο Γιώργος, οι λέξεις του βγαίνοντας αργά σαν δηλητήριο. Ο Μάριος χαμογέλασε αθώα. «Μου είπε ότι η Ελένη είναι αυτή που πάντα φρόντιζε για μας τα αλήθεια. Ότι η Ελένη μας αγαπάει πιο πολύ από οποιονδήποτε άλλο στον κόσμο». Η εφημερίδα στα χέρια του Γιώργου τσαλακώθηκε βίαια. Τα μάτια του, σκοτεινά σαν καταιγίδα, στράφηκαν αργά προς την Ελένη που στεκόταν τώρα παγωμένη, κρατώντας το πυρούνι σαν όπλο. «Κύριε Παπαδόπουλε, δεν είναι αυτό που νομίζετε», άρχισε να λέει, η φωνή της τρέμοντας. Ο Γιώργος σηκώθηκε απότομα. Η καρέκλα του έπεσε πίσω με θόρυβο.
Τα παιδιά αναπήδησαν τρομαγμένα. «Τι τους λες?» φώναξε προχωρώντας προς το μέρος της, το πρόσωπό του παραμορφωμένο από οργή. «Τι διαβολικά ψέματα βάζεις στα μυαλά των παιδιών μου?» «Τίποτα!» φώναξε η Ελένη σηκώνοντας τα χέρια αμυντικά. «Σας ορκίζομαι! Δεν τους είπα ποτέ τίποτα για...» «Φέη γεής», ούρλιαξε ο Γιώργος, χτυπώντας τη γροθιά του στο τραπέζι με τέτοια δύναμη που τα πιάτα αναπήδησαν. «Δεν είσαι πια ευπρόσδεκτη σε αυτό το σπίτι». Η Σοφία πετάχτηκε όρθια. «Μπαμπά, όχι, σε παρακαλώ». Ο Μάριος άρχισε να κλαίει, μεγάλα δάκρυα κυλούσαν στα παχουλά του μάγουλα. «Η μαμά είπε ότι θα θύμωνες». «Σιώπη», φώναξε ο Γιώργος, κάνοντας τα παιδιά να συρρικνωθούν στις καρέκλες τους. Στράφηκε προς την Ελένη, το δάχτυλό του έτρεμε καθώς το έδειχνε προς το μέρος της. «Έχεις 10 λεπτά να μαζέψεις τα πράγματά σου και να φύγεις από το σπίτι μου». Η Ελένη κοίταξε τα παιδιά, τα μάτια της γεμάτα δάκρυα. «Παιδιά μου, λυπάμαι τόσο πολύ». «Μη μίλας στα παϊδιά μου», ούρλιαξε ο Γιώργος, πιάνοντάς την από τον μπράτσο και τραβώντας τη μακριά από το τραπέζι. Πάτησε ένα κουμπί στον τοίχο και μέσα σε δευτερόλεπτα 2 φουσκωτοί άντρες με μαύρα κοστούμια εμφανίστηκαν στην πόρτα της τραπεζαρίας. «Βγάλτε την έξω», διέταξε ο Γιώργος ψυχρά. «Μπορεί να πάρει τα προσωπικά της πράγματα, τίποτα άλλο». «Μπαμπά, σταμάτα», φώναξε η Σοφία τρέχοντας προς την Ελένη, αλλά ο πατέρας της την έπιασε από τους ώμους, κρατώντας την πίσω. «Θα πάρω τα παιδιά από το σχολείο», ψιθύρισε η Ελένη με ραγισμένη φωνή, καθώς οι φρουροί την έπιαναν από τους αγκώνες. «Δεν θα πλησιάσεις ποτέ ξανά τα παιδιά μου», είπε ο Γιώργος, τα μάτια του στενά, γεμάτα μίσος. «Αν σε δω οπουδήποτε κοντά τους, θα σε συντρίψω». Οι φρουροί την οδήγησαν στο δωμάτιό της, όπου πετούσε βιαστικά μερικά ρούχα σε μία βαλίτσα, τα χέρια της έτρεμαν ανεξέλεγκτα. Από το διάδρομο μπορούσε να ακούσει τα παιδιά να κλαίνε και τον Γιώργο να τους φωνάζει να σταματήσουν. Μέσα στη βιασύνη της άρπαξε την τσάντα της από το κομοδίνο και την έσφιξε στο στήθος της. Μέσα από το ανοιχτό φερμουάρ φαινόταν ένα μπλε τετράδιο με σελίδες γεμάτες χειρόγραφες σημειώσεις. Το έσπρωξε πιο βαθιά στην τσάντα και έκλεισε το φερμουάρ. Λίγα λεπτά αργότερα οι φρουροί την οδηγούσαν προς την έξοδο. Καθώς περνούσαν από την τραπεζαρία, είδε τη Σοφία να κρατάει σφιχτά τον Μάριο και τα 2 παιδιά έκλαιγαν απαρηγόρητα. «Σας αγαπώ», ψιθύρισε η Ελένη αρκετά δυνατά ώστε να την ακούσουν. Ο Γιώργος στεκόταν στην πόρτα, το πρόσωπό του πέτρινο. «Έξω», είπε. Καθώς την έσπροχναν έξω από τη μεγάλη σιδερένια πύλη της έπαυλης, η Ελένη στράφηκε μια τελευταία φορά. Μέσα από το παράθυρο του δεύτερου ορόφου μπορούσε να δει τη μικρή σιλουέτα του Μάριου και δίπλα του τη Σοφία, τα χέρια τους πιεσμένα στο γυαλί. Η Ελένη έσφιξε την τσάντα της στο στήθος της, νιώθοντας το βάρος του μπλε τετραδίου μέσα της. Δάκρυα έτρεχαν στο πρόσωπό της, καθώς άρχισε να περπατάει κάτω από τον καυτό αθηναϊκό ήλιο, μακριά από τα παιδιά που αγαπούσε σαν δικά της. Το μπλε τετράδιο κουνιόταν μέσα στην τσάντα της με κάθε της βήμα. Και μέσα του κρυμμένη ήταν η αλήθεια που ο Γιώργος Παπαδόπουλος φοβόταν περισσότερο από οτιδήποτε άλλο στον κόσμο. 3 μέρες είχαν περάσει από την απότομη απομάκρυνση της Ελένης από το αρχοντικό των Παπαδόπουλων. 3 μέρες που έμοιαζαν με αιωνιότητα για τα παιδιά και με εφιάλτη για τον Γιώργο. Το πρωινό στην τραπεζαρία εξελισσόταν πλέον σε μια σιωπηλή μάχη θελήσεων. Η καινούρια οικιακή βοηθός, η κυρία Καλλιόπη, μια αυστηρή γυναίκα γύρω στα 60, με σφιγμένα χείλη και βλέμμα που θύμιζε αρχαίο άγαλμα, σέρβιρε το πρωινό με κινήσεις μηχανικές και ψυχρές. «Μάριε, φάε το πρωινό σου», είπε ο Γιώργος, προσπαθώντας να διατηρήσει την ψυχραιμία του. Ο Μάριος κοίταζε το πιάτο του με τη μαρμελάδα και το βούτυρο άθικτα πάνω στο ψωμί. Είχε χλωμιάσει τις τελευταίες μέρες και οι σκοτεινοί κύκλοι κάτω από τα μάτια του είχαν βαθύνει. «Η Ελένη έφτιαχνε το ψωμί με σχήματα», ψιθύρισε ο μικρός, τόσο χαμηλόφωνα που ο Γιώργος χρειάστηκε να σκύψει για να τον ακούσει. «Αυτό ήταν παιδιάστικο», αποκρίθηκε ο Γιώργος απότομα. «Είσαι μεγάλο αγόρι τώρα. Φάε κανονικά». Η Σοφία καθόταν απέναντι από τον αδερφό της, το βλέμμα της καρφωμένο στο άδειο πιάτο της. Δεν είχε αγγίξει το φαγητό της εδώ και 3 μέρες. Το πρόσωπό της, συνήθως γεμάτο ζωή, είχε γίνει μια μάσκα, τα μάτια της στεγνά και άδεια, σαν να είχε στερέψει από δάκρυα. «Σοφία, αν δεν φας, θα αναγκαστώ να πάρω μέτρα»,
είπε ο Γιώργος, πιέζοντας τα δάχτυλά του στους κροτάφους του. Οι πονοκέφαλοι είχαν γίνει συχνότεροι από τότε που έφυγε η Ελένη. Η Σοφία δεν αντέδρασε. Έμεινε ακίνητη, σαν άγαλμα, το βλέμμα της να διαπερνά τον πατέρα της σαν να μην υπήρχε. «Με ακούς?» φώναξε ο Γιώργος, χτυπώντας τη γροθιά του στο τραπέζι. Τα μαχαιροπύρουνα αναπήδησαν, αλλά τα παιδιά παρέμειναν ακίνητα, σαν να είχαν συνηθίσει σε τέτοιες εκρήξεις. Το κινητό του Γιώργου χτύπησε, διακόπτοντας την ένταση. Κοίταξε την οθόνη. Ήταν το σχολείο των παιδιών. Με ένα βαρύ αναστεναγμό σηκώθηκε και βγήκε από την τραπεζαρία για να απαντήσει. «Παπαδόπουλος», είπε απότομα στο τηλέφωνο. Η φωνή της διευθύντριας του Δημοτικού Σχολείου της Κηφισιάς ακούστηκε ανήσυχη από την άλλη άκρη της γραμμής. «Κύριε Παπαδόπουλε, πρέπει να μιλήσουμε για τη Σοφία». Ο Γιώργος ένιωσε το στομάχι του να σφίγγεται. «Τι συμβαίνει?» «Από προχθές η Σοφία έχει σταματήσει να μιλάει», εξήγησε η διευθύντρια. «Δεν απαντά στους καθηγητές, δεν συμμετέχει στο μάθημα, δεν μιλά καν στις φίλες της». Ο Γιώργος έκλεισε τα μάτια του, προσπαθώντας να συγκρατήσει τον εκνευρισμό του. «Απλώς περνάει μια φάση. Κύριε Παπαδόπουλε, υπάρχει κάτι άλλο», συνέχισε η διευθύντρια, η φωνή της πιο σοβαρή τώρα. «Η Σοφία έγραψε κάτι ανησυχητικό στο τετράδιο των δραστηριοτήτων της σήμερα. Φαίνεται σαν ένα είδος συγγνώμης, αλλά δεν είναι ξεκάθαρο σε ποιον απευθύνεται». «Τι ακριβώς έγραψε?» ρώτησε ο Γιώργος, η φωνή του ξαφνικά ξερή. «Έγραψε: «Συγγνώμη που δεν μπόρεσα να σε προστατεύσω, συγγνώμη που δεν είπα την αλήθεια», διάβασε η διευθύντρια. «Και από κάτω, με πολύ μικρά γράμματα, η Ελένη ξέρει». Ο Γιώργος αισθάνθηκε το αίμα να παγώνει στις φλέβες του. «Θα το χειριστώ εγώ», είπε απότομα και έκλεισε το τηλέφωνο. Γύρισε στην τραπεζαρία, κοιτάζοντας τα παιδιά του με νέα ματιά. Τι ήξερε η Σοφία, τι μπορούσε να ξέρει η Ελένη? Στο μεταξύ, σε μία άλλη γωνιά της πόλης, η Ελένη καθόταν στο κρεβάτι του μικρού δωματίου που είχε νοικιάσει στο κέντρο του Βόλου. Το δωμάτιο ήταν λιτό, ένα κρεβάτι, ένα γραφείο, μία καρέκλα και μία μικρή ντουλάπα. Στο παράθυρο, η θέα της θάλασσας του παγασιτικού κόλπου απλωνόταν μπροστά της, αλλά η Ελένη με τα βίας την πρόσεχε. Στο κομοδίνο δίπλα της, η τσάντα της παρέμενε κλειστή, με το μπλε τετράδιο ασφαλισμένο μέσα της. Δεν το είχε ανοίξει από τότε που έφυγε από το σπίτι του Γιώργου. Δεν χρειαζόταν να το κάνει. Ήξερε ακριβώς τι περιείχε. Το βλέμμα της ήταν καρφωμένο στο ρολόι στον τοίχο. Περίμενε μια συγκεκριμένη ώρα, μια συγκεκριμένη στιγμή. Ή μήπως περίμενε κάποιον. Το κινητό της τηλέφωνο χτύπησε. Η Ελένη το άρπαξε αμέσως. «Έλα», είπε η φωνή της χαμηλή. «Τα παιδιά δεν είναι καλά», είπε η φωνή από την άλλη άκρη της γραμμής. «Η Σοφία έχει σταματήσει να μιλάει εντελώς και ο Μάριος έχει αρχίσει να έχει εφιάλτες κάθε βράδυ». Η Ελένη έκλεισε τα μάτια της, νιώθοντας έναν πόνο να διαπερνά την καρδιά της. Το περίμενα. Ο Γιώργος είναι έξω φρενών. Έχει αρχίσει να πίνει ξανά. Η Ελένη αναστέναξε. «Πρέπει να περιμένουμε. Δεν είναι ακόμη η ώρα». «Πόσο καιρό θα αφήσεις τα παιδιά σε αυτή την κατάσταση?» ρώτησε η φωνή με ένταση. «Μέχρι να είναι η κατάλληλη στιγμή», αποκρίθηκε η Ελένη, τα μάτια της καρφωμένα στο μπλε τετράδιο που προεξήχε από την τσάντα της. «Όταν έρθει η ώρα θα ξέρεις». Έκλεισε το τηλέφωνο και πλησίασε το παράθυρο. Κάτω, τα κύματα χτυπούσαν ρυθμικά την ακτή, όπως χτυπούσε και η καρδιά της, σταθερά, επίμονα, με μια βαθιά γνώση ότι κάποια πράγματα είναι αναπόφευκτα. Η Ελένη άπλωσε το χέρι της και τράβηξε το μπλε τετράδιο από την τσάντα της. Το κράτησε στα χέρια της χωρίς να το ανοίξει, σαν να κρατούσε μια βόμβα έτοιμη να εκραγεί. Και κατά κάποιο τρόπο αυτό ακριβώς ήταν μια βόμβα αλήθειας που όταν θα εκρηγνιόταν θα άλλαζε τα πάντα. Πίσω στο αρχοντικό ο Γιώργος περιφερόταν στο γραφείο του σαν να γρίμει σε κλουβί. Το ποτήρι του ουίσκι στο χέρι του ήταν το τρίτο από το πρωί. Σταμάτησε μπροστά σε μια φωτογραφία στον τοίχο. Εκείνος, η Ελένα, η νεκρή σύζυγός του και τα παιδιά, όλοι χαμογελαστοί, τραβηγμένοι πριν από 2 χρόνια σε διακοπές στη Σαντορίνη. Στα μάτια της νεκρής συζύγου του υπήρχε κάτι που τώρα μόλις πρόσεχε, ένας φόβος, μια σιωπηλή έκκληση. «Τι ήξερες?» ψιθύρισε στη φωτογραφία. Στο σχολείο η Σοφία καθόταν μόνη της στο προαύλιο την ώρα του διαλύματος. Είχε βγάλει ένα μικρό μπλε τετράδιο, παρόμοιο με εκείνο της Ελένης, και έγραφε γρήγορα, επίμονα, τα μάτια της στεγνά αλλά γεμάτα αποφασιστικότητα.
Οι λέξεις που χάραζε στο χαρτί θα μπορούσαν να αλλάξουν τα πάντα. Στο Βόλο η Ελένη συνέχιζε να περιμένει. Είχε τοποθετήσει το μπλε τετράδιο στο κομοδίνο δίπλα της. Ήταν ακόμα κλειστό, σαν ένα βιβλίο μυστικών που περίμενε τη σωστή στιγμή για να αποκαλυφθεί. «Δεν έφυγα», ψιθύρισε στον εαυτό της, κοιτώντας τη θάλασσα. «Απλά σιώπησα. Για λίγο». Το φεγγάρι έριχνε το ασημένιο του φως στο δωμάτιο καθώς ο Γιώργος στεκόταν ακίνητος μπροστά στην παλιά μπαρόκ κομμόδα της γυναίκας του. Το ποτήρι με το ουίσκι στο χέρι του ήταν άδειο εδώ και ώρα, αλλά εκείνος συνέχιζε να το κρατά σφιχτά σαν να αναζητούσε κάποιο είδος στήριγμα. Η κρεβατοκάμαρα της Ελένας παρέμενε ανέγγιχτη από την ημέρα του θανάτου της, 8 μήνες πριν. Τα αρώματά της ήταν ακόμα στη θέση τους στο μπουντουάρ. Τα ρούχα της κρέμονταν ακόμα στην ντουλάπα. Ο Γιώργος είχε απαγορεύσει σε οποιονδήποτε να αγγίξει οτιδήποτε. Ακόμα και η σκόνη που είχε αρχίσει να μαζεύεται στα έπιπλα έμοιαζε ιερή, ένα είδος μαρτυρίας της απουσίας της. Με χέρια που έτρεμαν ελαφρά από το ποτό ή από την ένταση, ούτε ο ίδιος δεν ήξερε, ο Γιώργος άνοιξε αργά το πρώτο σιρτάρι της κομμόδας. Μέσα, τακτοποιημένα σε μικρά στιβάδια, βρίσκονταν τα προσωπικά αντικείμενα της Ελένας. Μαντίλια με ταξωτά, κοσμήματα, φωτογραφίες. Άνοιξε το δεύτερο σιρτάρι. Χειρόγραφες σημειώσεις, λογαριασμοί, κάρτες από τα παιδιά. Τίποτα που να μπορεί να εξηγήσει την παράξενη φράση της Σοφίας στο σχολείο. Το τρίτο σιρτάρι. Έγγραφα του γάμου τους, οι γεννήσεις των παιδιών, ιατρικά έγγραφα. Και εκεί, στο πίσω μέρος, κρυμμένος κάτω από μια στίβα χαρτιών, ένας φάκελος κρέμ σφραγισμένος με το όνομά του γραμμένο στο μπροστινό μέρος με τον καλλιγραφικό γραφικό χαρακτήρα της Ελένας. Ο Γιώργος ένιωσε ένα σφίξιμο στο στομάχι του. Πώς δεν είχε δει ποτέ αυτό το γράμμα. Το τράβηξε με προσοχή, σαν να φοβόταν ότι θα διαλυθεί στα χέρια του. Κοίταξε την ημερομηνία στην πίσω πλευρά, 15 Μαρτίου, 1 μήνα πριν τον θάνατό της. Με καρδιά που χτυπούσε δυνατά, έσχισε προσεκτικά το φάκελο και έβγαλε ένα διπλωμένο χαρτί. Τα χέρια του έτρεμαν τόσο πολύ που χρειάστηκε να καθίσει στην άκρη του κρεβατιού για να μπορέσει να το διαβάσει. Άνοιξε αργά το χαρτί και άρχισε να διαβάζει. «Αγαπημένε μου Γιώργο, αν διαβάζεις αυτό το γράμμα, σημαίνει ότι βρήκες το θάρρος να ανοίξεις τα σιρτάρια μου. Ή ίσως σημαίνει ότι δεν είμαι πια εδώ για να σε εμποδίσω. Υπάρχουν πράγματα που δεν μπόρεσα ποτέ να σου πω κατάματα. Πράγματα που φοβόμουν να παραδεχτώ ακόμα και στον εαυτό μου. Αλλά τώρα, καθώς γράφω αυτές τις γραμμές, νιώθω ότι το βάρος που κουβαλάω γίνεται πολύ μεγάλο για να το αντέξω μόνη μου. Γιώργο, αν ποτέ μου συμβεί κάτι, αν ποτέ φύγω από αυτόν τον κόσμο πριν από σένα, σε παρακαλώ, εμπιστεύσου την Ελένη. Ξέρει την αλήθεια. Την είδε. Ίσως να μην καταλαβαίνεις τώρα τι εννοώ, αλλά κάποια μέρα θα καταλάβεις. Και όταν έρθει εκείνη η μέρα, θυμήσου ότι σε αγαπούσα. Παρά τα λάθη μας, παρά τον πόνο, σε αγαπούσα. Φρόντισε τα παιδιά μας. Είναι το μόνο αθώο πράγμα που απέμεινε ανάμεσά μας. Με αγάπη, Ελένα». Ο Γιώργος ένιωσε το δωμάτιο να περιστρέφεται γύρω του. Τι σήμαινε αυτό το γράμμα, τι ήξερε η Ελένη, τι είχε δει. Σηκώθηκε απότομα, το γράμμα τσαλακωμένο στη γροθιά του. Αισθανόταν προδομένος, φοβισμένος, εξοργισμένος. Άρπαξε το κινητό του τηλέφωνο από το κομοδίνο και πάτησε ένα νούμερο από τις επαφές του. «Κωνσταντίνε», είπε με φωνή που μετά βίας αναγνώριζε ως δική του, «πρέπει να συναντηθούμε, τώρα». Μια ώρα αργότερα, ο Γιώργος καθόταν σε ένα σκοτεινό γραφείο στο κέντρο της Αθήνας, απέναντι από τον Κωνσταντίνο Μαρκίδη, τον δικηγόρο και παιδικό του φίλο. Το γράμμα της Ελένας ήταν απλωμένο στο γραφείο ανάμεσά τους. «Θέλω να τη μηνύσω», είπε ο Γιώργος, το πρόσωπό του σκληρό σαν πέτρα. «Θέλω να κάνω μήνυση στην Ελένη για ψυχολογική κακοποίηση των παιδιών μου». Ο Κωνσταντίνος ανασήκωσε τα φρύδια του, τα δάχτυλά του ακουμπούσαν ελαφρά τις άκρες του γράμματος. «Με βάση τη στοιχεία, Γιώργο. Τα παιδιά λένε ότι μιλάνε με την νεκρή μητέρα τους», φώναξε ο Γιώργος, χτυπώντας τη γροθιά του στο γραφείο. «Η Σοφία έχει σταματήσει να μιλάει στο σχολείο. Ο Μάριος έχει εφιάλτες κάθε βράδυ. Αυτή τους έβαλε αυτές τις ιδέες στο μυαλό». Ο Κωνσταντίνος έσπρωξε τα γυαλιά του πάνω στη μύτη του και κοίταξε τον φίλο του με μια έκφραση που συνδύαζε ανησυχία και προβληματισμό. «Γιώργο, δεν είναι τόσο απλό. Είσαι σίγουρος ότι θέλεις να πας στο δικαστήριο? Μια τέτοια κίνηση μπορεί να ανοίξει πόρτες που ίσως να μην θέλεις να ανοίξεις». Ο Γιώργος κοκάλωσε. «Τι εννοείς?» Ο Κωνσταντίνος δίστασε, επιλέγοντας προσεκτικά τα λόγια του.
Αν πάμε σε δίκη, η Ελένη θα έχει το δικαίωμα να παρουσιάσει τη δική της εκδοχή των γεγονότων, να καλέσει μάρτυρες, να παρουσιάσει αποδεικτικά στοιχεία. «Και λοιπόν», ρώτησε ο Γιώργος, αλλά η φωνή του είχε χάσει την προηγούμενη σιγουριά της. «Λοιπόν», συνέχισε ο Κωνσταντίνος, «αυτό το γράμμα υπονοεί ότι η Ελένη γνωρίζει κάτι που η Ελένα, η γυναίκα σου, ήθελε να προστατεύσει». Ο Γιώργος ένιωσε ένα κύμα παγωμένου υδρότα να κυλάει στη ραχοκοκαλιά του. «Προχώρα με τη μήνυση», είπε τελικά η φωνή του ξερή. «Δεν έχω τίποτα να φοβηθώ». Ο Κωνσταντίνος αναστέναξε, αλλά έγνεψε καταφατικά. «Όπως επιθυμείς. Θα ετοιμάσω τα χαρτιά». Στο μεταξύ, σε ένα μικρό διαμέρισμα στο Βόλο, η Ελένη Κοντού λάμβανε ένα μήνυμα στο κινητό της. Ήταν από έναν αριθμό που δεν αναγνώριζε. «Κυρία Κοντού, είμαι δικαστικός κλητήρας. Έχω εντολή να σας παραδώσω μία κλήση για να εμφανιστείτε στο δικαστήριο σχετικά με μία μήνυση που κατέθεσε εναντίον σας ο κύριος Γιώργος Παπαδόπουλος για ψυχολογική κακοποίηση ανηλίκων». Η Ελένη διάβασε το μήνυμα 2 φορές. Δεν ένιωσε έκπληξη, ούτε φόβο. Ήταν σαν να περίμενε αυτή τη στιγμή εδώ και μήνες. Σηκώθηκε αργά από το κρεβάτι της και πλησίασε το τραπέζι όπου βρισκόταν το μπλε τετράδιο. Το πήρε στα χέρια της και για πρώτη φορά από τότε που έφυγε από το σπίτι του Γιώργου, το άνοιξε. Άρχισε να διαβάζει τις πρώτες σελίδες, ψιθυρίζοντας τις λέξεις σαν προσευχή. Οι σελίδες ήταν γεμάτες με παιδικό γραφικό χαρακτήρα, το ημερολόγιο της Σοφίας, το οποίο η Ελένη είχε κρατήσει ασφαλές όταν η Ελένα, η μητέρα του κοριτσιού, της το είχε εμπιστευτεί λίγο πριν τον θάνατό της. «Ήρθε η ώρα», ψιθύρισε η Ελένη στο άδειο δωμάτιο. «Επιτέλους, ήρθε η ώρα». Έξω από το παράθυρό της, η θάλασσα του παγασιτικού κόλπου ήταν σκοτεινή και ταραγμένη, όπως και οι σκέψεις που στροβιλίζονταν στο μυαλό της Ελένης, καθώς προετοιμαζόταν για τη μάχη που την περίμενε. Η σκηνή βυθίζεται στο παρελθόν, 14 μήνες πριν. Μια βραδιά με καταιγίδα στην Αθήνα. Η βροχή χτυπούσε τα παράθυρα της έπαυλης των Παπαδόπουλων σαν πέτρες ρηγμένες από αόρατα χέρια. Ο άνεμος σούρλιαζε στους διαδρόμους, κάνοντας τα παράθυρα να τρίζουν, σαν να προσπαθούσε να προειδοποιήσει για κάτι που κανείς δεν μπορούσε να δει. Η Ελένη, με μια κούπα ζεστό τσάι στα χέρια, περπατούσε αθόρυβα στον μακρύ διάδρομο του επάνω ορόφου, ελέγχοντας τα παιδιά που κοιμόνταν. Ο Γιώργος έλειπε σε ένα επαγγελματικό ταξίδι στη Θεσσαλονίκη και η Ελένα είχε ξαπλώσει νωρίς, παραπονούμενη για πονοκέφαλο. Καθώς πλησίαζε την κρεβατοκάμαρα του ζευγαριού, η Ελένη άκουσε μια οξία, θυμωμένη φωνή. Η Ελένα, που υποτίθεται ότι κοιμόταν, φώναζε σε κάποιον στο τηλέφωνο. «Δεν θα το ανεχτώ άλλο αυτό». Η φωνή της έτρεμε από οργή και φόβο. «Πόσο νομίζεις ότι μπορώ να αντέξω? Τα παιδιά αρχίζουν να καταλαβαίνουν». Η Ελένη πάγωσε, η κούπα του τσαγιού ακινητοποιημένη στα μισά της διαδρομής προς τα χείλη της. Έπρεπε να απομακρυνθεί, να σεβαστεί την ιδιωτικότητα της εργοδότριάς της, αλλά κάτι στον τόνο της φωνής της Ελένας την ανάγκασε να μείνει. «Όχι, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Αν ο Γιώργος μάθει, αν καταλάβει τι συμβαίνει». Η φωνή της Ελένας έσπασε σε έναν λυγμό. «Φοβάμαι, καταλαβαίνεις, φοβάμαι». Ένας δυνατός κρότος ακούστηκε μέσα από το δωμάτιο, σαν κάτι να έπεσε ή να χτυπήθηκε. Η Ελένη ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται. Κάτι πολύ σοβαρό συνέβαινε πίσω από τις κλειστές πόρτες αυτού του γάμου. Ξαφνικά η Ελένη αισθάνθηκε μια παρουσία δίπλα της. Γυρίζοντας, είδε τη Σοφία, τότε μόλις 9 ετών, να στέκεται στον διάδρομο με το νυχτικό της, τα μάτια της ορθάνυχτα και τρομαγμένα. «Πάντα φωνάζει όταν νομίζει ότι κοιμόμαστε», ψιθύρισε η Σοφία. Η φωνή της τόσο χαμηλή που μετά βίας ακουγόταν πάνω από το θόρυβο της καταιγίδας έξω. Μερικές φορές κρύβει πράγματα στα μπράτσα της. Η Ελένη γονάτισε μπροστά στο κορίτσι, ακουμπώντας απαλά τους ώμους της. «Τι πράγματα, Σοφία μου?» Η Σοφία κοίταξε τρομαγμένη την πόρτα της κρεβατοκάμαρας των γονιών της. «Μελανιές», ψιθύρισε. «Σαν αυτές που είχα όταν έπεσα από την κούνια στην παιδική χαρά. Αλλά η μαμά δεν πέφτει ποτέ. Ο μπαμπάς λέει ότι είναι αδέξια». Η Ελένη ένιωσε ένα κύμα παγωμένου τρόμου να πλημμυρίζει τις φλέβες της. Πριν προλάβει να απαντήσει, η πόρτα της κρεβατοκάμαρας άνοιξε απότομα. Η Ελένα στεκόταν εκεί, με μάτια κόκκινα από το κλάμα και ένα ξεκάθαρο μελάνιασμα στο δεξί της μπράτσο, μισοκρυμμένο από το μανίκι της ρόμπας της. «Σοφία, τι κάνεις έξω από το κρεβάτι σου?» φώναξε η Ελένα, προσπαθώντας να ακουστεί αυστηρή, αλλά η φωνή της έτρεμε.
Η Σοφία τρύπωσε πίσω από την Ελένη, σφίγγοντας το πόδι της με τα μικρά της χέρια. «Τρόμαξε από την καταιγίδα», είπε γρήγορα η Ελένη, καλύπτοντας το κορίτσι. «Την πηγαίνω πίσω στο κρεβάτι της». Τα βλέμματα των δύο γυναικών διασταυρώθηκαν. Υπήρχε μια σιωπηλή συνεννόηση ανάμεσά τους, μια αναγνώριση. Η Ελένα έγνεψε ελαφρά, τα μάτια της γεμάτα οικεσία. «Καληνύχτα, κυρία Παπαδοπούλου», είπε η Ελένη, παίρνοντας τη Σοφία από το χέρι και οδηγώντας την μακριά. Εκείνη τη νύχτα η Ελένη κάθισε δίπλα στο κρεβάτι της Σοφίας μέχρι που το κορίτσι αποκοιμήθηκε. Όταν επέστρεψε στο δωμάτιό της, βρήκε την Ελένα να την περιμένει, καθισμένη στην άκρη του κρεβατιού της. «Τι είδε?» ρώτησε η Ελένα, η φωνή της τόσο χαμηλή που σχεδόν χανόταν. «Αρκετά», αποκρίθηκε η Ελένη. Η Ελένα κούνησε το κεφάλι της, δάκρυα γυάλιζαν στα μάτια της. «Δεν είναι αυτό που νομίζεις». «Δεν χρειάζεται να μου εξηγήσετε», είπε η Ελένη, καθώς κάθισε δίπλα στην εργοδότριά της. «Όχι, πρέπει να καταλάβεις», επέμεινε η Ελένα, το χέρι της τρέμοντας, καθώς άγγιξε τον μπράτσο της, όπου βρισκόταν η μελανιά. «Δεν είναι ο Γιώργος, ποτέ δεν θα με χτυπούσε. Είναι κάτι άλλο, κάτι που δεν μπορώ να πω». Η Ελένη την κοίταξε με απορία και ανησυχία. «Μπορώ να βοηθήσω. Τα παιδιά είναι ο λόγος που πρέπει να μείνεις σιωπηλή», είπε η Ελένα, πιάνοντας το χέρι της Ελένης. «Υποσχέσου μου ότι θα τα προσέχεις. Υποσχέσου μου ότι αν κάτι μου συμβεί θα είσαι εδώ για αυτά». Η Ελένη ένιωσε έναν κόμπο στο στομάχι της. «Τι εννοείται, αν κάτι σας συμβεί?» Η Ελένα δεν απάντησε σε αυτή την ερώτηση. Αντίθετα, σηκώθηκε και κατευθύνθηκε προς την πόρτα. Πριν φύγει, γύρισε και κοίταξε την Ελένη με μια έκφραση αποφασιστικότητας. «Κράτα τα μάτια σου ανοιχτά, Ελένη, και κράτα ένα ημερολόγιο. Γράψε ό,τι βλέπεις, ό,τι ακούς. Μια μέρα μπορεί να χρειαστεί». 6 εβδομάδες αργότερα, η Ελένα Παπαδοπούλου βρέθηκε νεκρή στο μπάνιο της. Επίσημη αιτία θανάτου: υπερβολική δόση ηρεμιστικών. Αυτοκτονία, είπαν οι αρχές. Ο Γιώργος ήταν συντετριμμένος, τουλάχιστον μπροστά στον κόσμο. Αλλά η Ελένη είχε δει το βλέμμα του όταν του ανακοίνωσαν τα νέα. Ήταν πιο κοντά στην ανακούφιση παρά στη θλίψη. Η σκηνή επιστρέφει στο παρόν. Τα παιδιά του Γιώργου κάθονται σιωπηλά στο γραφείο της σχολικής ψυχολόγου, της κυρίας Αντωνίου. Η Σοφία παραμένει βυθισμένη στη σιωπή της, ενώ ο Μάριος παίζει νευρικά με ένα παιχνίδι στα χέρια του. «Παιδιά, θέλω να σας βοηθήσω», λέει η ψυχολόγος με μια ζεστή, καθησυχαστική φωνή. «Αλλά δεν μπορώ αν δεν μου μιλήσετε». Καμία απάντηση. Η κυρία Αντωνίου αναστενάζει και γυρίζει προς τον Γιώργο που περιμένει έξω από το γραφείο της. «Κύριε Παπαδόπουλε, φοβάμαι ότι υπάρχει κάτι κλειδωμένο μέσα τους. Κάτι που δεν μπορούν ή δεν θέλουν να εκφράσουν». Ο Γιώργος σφίγγει τα χείλη του. «Είναι εκείνη, η παιδαγωγός. Τους έχει γεμίσει το μυαλό με ανοησίες». Η ψυχολόγος τον κοιτάζει με επαγγελματική ουδετερότητα. «Κύριε Παπαδόπουλε, με όλο το σεβασμό, πιστεύω ότι το πρόβλημα είναι βαθύτερο από αυτό. Τα παιδιά δείχνουν συμπτώματα τραύματος». «Τραύματος», επαναλαμβάνει ο Γιώργος, η φωνή του ξαφνικά αμυντική. «Τι εννοείται τραύματος? Τα παιδιά μου έχουν τα πάντα. Τους προσφέρω τον καλύτερο τρόπο ζωής». Η κυρία Αντωνίου διατηρεί την ψυχραιμία της. «Το τραύμα δεν έχει πάντα να κάνει με υλικές στερήσεις, κύριε Παπαδόπουλε». Στο μεταξύ, στο γραφείο του δικηγόρου της, στο κέντρο της Αθήνας, η Ελένη ετοιμάζει την υπεράσπισή της. Ξετυλίγει με προσοχή μια συγκεκριμένη σελίδα από το μπλε τετράδιο και την τοποθετεί μπροστά από τη νεαρή δικηγόρο της, τη Μαρία Καραγιάννη. «Αυτό είναι το ημερολόγιο της Σοφίας», εξηγεί η Ελένη. «Μου το έδωσε η μητέρα της, η Ελένα, λίγο πριν πεθάνει. Μου είπε να το κρατήσω ασφαλές». Η Μαρία διαβάζει τη σελίδα, τα μάτια της διευρύνονται καθώς προχωρά στο κείμενο. Είναι γραμμένο με τον αδέξιο γραφικό χαρακτήρα ενός παιδιού. Ο μπαμπάς δεν ξέρει τι συνέβη εκείνο το βράδυ, αλλά εγώ δεν μπόρεσα ποτέ ξανά να κοιμηθώ μετά από αυτό. Η Μαρία κοιτάζει την Ελένη με μια έκφραση σοκ και δέους. Αυτό αλλάζει τα πάντα. Η Ελένη γνέφει αργά, τα μάτια της γεμάτα θλίψη. «Αυτός είναι μόνο η αρχή. Υπάρχουν πολλές ακόμα σελίδες». Έξω από το παράθυρο του γραφείου, ο ουρανός της Αθήνας σκοτεινιάζει καθώς πλησιάζει μία καταιγίδα. Μία καταιγίδα που θα μοιάζει πολύ με εκείνη τη μοιραία νύχτα 14 μήνες πριν, όταν τα μυστικά άρχισαν να ξεδιπλώνονται και ο φόβος εγκαταστάθηκε μόνιμα στο σπίτι των Παπαδόπουλων.
Η αίθουσα του Πρωτοδικείου Αθηνών ήταν γεμάτη από τον ήχο χαμηλόφωνων συζητήσεων, καθώς ο Γιώργος Παπαδόπουλος εισερχόταν με το κοστούμι του Αρμάνι και τα γυαλιά ηλίου Ray-Ban, τα οποία αφαίρεσε μόνο όταν κάθισε δίπλα στον δικηγόρο του. Το πρόσωπό του ήταν μια μάσκα αυτοπεποίθησης, αλλά τα δάχτυλά του χόρευαν νευρικά πάνω στο δερμάτινο χαρτοφύλακά του. Στην αντίπερα πλευρά η Ελένη Κοντού έμπαινε χωρίς φανφάρες. Φορούσε ένα απλό μπλε ταγέρ που έδειχνε αξιοπρεπές, αλλά όχι ακριβό. Τα μαλλιά της ήταν μαζεμένα σε έναν απλό κότσο και στα χέρια της κρατούσε σφιχτά την τσάντα της με το μπλε τετράδιο μέσα. Η δικηγόρος της, η Μαρία Καραγιάννη, τη συνόδευε με ήρεμη αυτοπεποίθηση. Στην πίσω σειρά της αίθουσας, κρυμμένα από τα αδιάκριτα βλέμματα, κάθονταν η Σοφία και ο Μάριος με τη σχολική ψυχολόγο ανάμεσά τους. Ο Γιώργος δεν ήθελε να φέρει τα παιδιά, αλλά η δικαστής, η κυρία Αγγελική Δημητρίου, είχε επιμείνει ότι η παρουσία τους ήταν απαραίτητη για τη διαδικασία. «Εγείρεστε για την είσοδο της δικαστού Αγγελικής Δημητρίου», ανακοίνωσε ο κλητήρας και όλοι στην αίθουσα σηκώθηκαν. Η δικαστής Δημητρίου, μια γυναίκα γύρω στα 50 με διαπεραστικά μάτια και αυστηρή έκφραση, πήρε τη θέση της. Ρίχνοντας μια γρήγορη ματιά στην αίθουσα, άρχισε τη διαδικασία. «Είμαστε εδώ για την προκαταρκτική ακρόαση της υπόθεσης Παπαδόπουλος κατά Κοντού σχετικά με ισχυρισμούς ψυχολογικής κακοποίησης ανηλίκων», δήλωσε η δικαστής. «Κύριε Μαρκίδη, παρακαλώ παρουσιάστε την υπόθεση του πελάτη σας». Ο Κωνσταντίνος Μαρκίδης, ο δικηγόρος του Γιώργου, σηκώθηκε με επισημότητα. «Η υπόθεση είναι απλή, εντιμότατη. Η κυρία Κοντού, ενώ εργαζόταν ως παιδαγωγός των παιδιών του πελάτη μου, άσκησε συστηματική ψυχολογική χειραγώγηση στα ανήλικα παιδιά. Τους έβαλε την ιδέα ότι επικοινωνούν με την νεκρή μητέρα τους, προκαλώντας τους σοβαρή συναισθηματική αναστάτωση». Ο Γιώργος ένευσε καταφατικά, το πρόσωπό του σκοτεινό από οργή. «Τα παιδιά», συνέχισε ο δικηγόρος, «έχουν υποστεί σημαντικές αλλαγές στη συμπεριφορά τους. Η κόρη του πελάτη μου, Σοφία, έχει σταματήσει να μιλάει στο σχολείο, ενώ ο γιος του, Μάριος, υποφέρει από εφιάλτες. Όλα αυτά ξεκίνησαν αφότου η κυρία Κοντού άρχισε να τους μιλάει για τη μητέρα τους με τρόπους που υπονοούσαν ότι είναι ακόμα παρούσα στη ζωή τους». Η δικαστής Δημητρίου ένευσε και στράφηκε προς την πλευρά της υπεράσπισης. «Κυρία Καραγιάννη, η απάντησή σας». Η Μαρία Καραγιάννη σηκώθηκε με ήρεμη αυτοπεποίθηση. «Εντιμότατη, η πελάτησά μου αρνείται κατηγορηματικά όλους τους ισχυρισμούς. Η κυρία Κοντού δεν είπε ποτέ στα παιδιά ότι επικοινωνούν με την νεκρή μητέρα τους. Αντιθέτως, είναι η μόνη ενήλικη που τα άκουγε πραγματικά». Η Ελένη, καθισμένη δίπλα στη δικηγόρο της, διατηρούσε μια έκφραση ήρεμης αξιοπρέπειας, αν και τα χέρια της έτρεμαν ελαφρά καθώς έσφιγγαν την τσάντα της. «Επιπλέον», συνέχισε η Καραγιάννη, «θα αποδείξουμε ότι οι αλλαγές στη συμπεριφορά των παιδιών ξεκίνησαν πολύ πριν τον θάνατο της μητέρας τους και ότι η κυρία Κοντού ήταν η μόνη που προσπαθούσε να τα βοηθήσει να αντιμετωπίσουν αυτό που πραγματικά συνέβαινε στο σπίτι τους». Ο Γιώργος σηκώθηκε απότομα. «Αυτό είναι απαράδεκτο. Προσβάλλει τη μνήμη της νεκρής συζύγου μου». «Κύριε Παπαδόπουλε, καθίστε κάτω», διέταξε η δικαστής, χτυπώντας το σφυρί της. «Όλες οι πλευρές θα ακουστούν με σεβασμό σε αυτή την αίθουσα». Ο Γιώργος υπάκουσε απρόθυμα, τα μάτια του καρφωμένα στην Ελένη με οργή. «Κυρία Κοντού», είπε η δικαστής, «θα ήθελα να ακούσω από εσάς. Τι έχετε να πείτε για τους ισχυρισμούς εναντίον σας?» Η Ελένη σηκώθηκε αργά, η φωνή της σταθερή παρά την εσωτερική της ταραχή. «Εντιμότατη, δεν είπα ποτέ στα παιδιά ότι μιλούν με την νεκρή μητέρα τους. Τα παιδιά άρχισαν να λένε τέτοια πράγματα μόνα τους, πολύ πριν φύγω από το σπίτι τους». Σταμάτησε για μια στιγμή και μετά άνοιξε την τσάντα της. «Με την άδειά σας, θα ήθελα να σας δείξω κάτι που πιστεύω ότι είναι σημαντικό για αυτή την υπόθεση». Η δικαστής ένευσε και η Ελένη έβγαλε το μπλε τετράδιο από την τσάντα της. «Τι είναι αυτό?» ρώτησε η δικαστής. «Είναι το ημερολόγιο της Σοφίας», εξήγησε η Ελένη. «Μου το έδωσε η μητέρα της, η Ελένα, λίγο πριν το θάνατό της. Μου ζήτησε να το κρατήσω ασφαλές». «Αντικείμενο», φώναξε ο Μαρκίδης. «Αυτό είναι μια ανυπόστατη δήλωση. Δεν υπάρχει τρόπος να επαληθευτεί ότι η εκλειπούσα έδωσε αυτό το τετράδιο στην κατηγορούμενη». «Θα αποφασίσω εγώ τι είναι σχετικό με αυτή την υπόθεση», αποκρίθηκε η δικαστής. «Κυρία Κοντού, μπορείτε να συνεχίσετε». Η Ελένη
Άνοιξε το τετράδιο σε μια συγκεκριμένη σελίδα. Με τρεμάμενη αλλά σταθερή φωνή διάβασε. Σήμερα η μαμά ήταν λυπημένη. Έκλαιγε στην ντουλάπα. Η Ελένη έμεινε μαζί της μέχρι να σταματήσει. Μετά έπεσε στο πάτωμα. Νόμιζα ότι κοιμόταν. Ο Γιώργος πετάχτηκε όρθιος ξανά. «Αυτό είναι γελίο! Η κόρη μου δεν έγραψε ποτέ αυτά τα πράγματα. Κύριε Παπαδόπουλε», φώναξε η δικαστής, «αν διακόψετε ξανά θα σας απομακρύνω από την αίθουσα». Η Ελένη γύρισε μια άλλη σελίδα του τετραδίου και συνέχισε να διαβάζει. «Η μαμά μας είπε, αν μου συμβεί κάτι, είναι επειδή δεν άντεξα άλλο τις φωνές του». Στο πίσω μέρος της αίθουσας, η Σοφία κάλυψε το πρόσωπό της με τα χέρια της, τα ώμη της τρέμοντας. Ο Μάριος κοιτούσε με ορθάνυχτα μάτια. Δάκρυα κυλούσαν στα μάγουλά του. Ο Γιώργος είχε παγώσει στη θέση του, το πρόσωπό του είχε χάσει κάθε χρώμα. Κοιτούσε την Ελένη με μια έκφραση που συνδύαζε οργή και τρόμο. «Εντιμότατη», είπε η Ελένη. «Υπάρχουν πολλές ακόμα σελίδες σαν αυτές». Η Σοφία κατέγραφε αυτά που έβλεπε και άκουγε στο σπίτι τους. Πράγματα που κανείς δεν ήθελε να ακούσει. Η δικαστής κοίταξε την Ελένη με μια έκφραση που ήταν δύσκολο να αποκρυπτογραφηθεί. Μετά στράφηκε προς τον Γιώργο. «Κύριε Παπαδόπουλε, έχετε κάτι να πείτε για αυτά?» Ο Γιώργος προσπάθησε να μιλήσει, αλλά καμία λέξη δεν έβγαινε από το στόμα του. Ο δικηγόρος του έσκυψε και του ψιθύρισε κάτι στο αυτί. «Είναι όλα ψέματα», κατάφερε τελικά να πει ο Γιώργος, αλλά η φωνή του έτρεμε. «Η σύζυγός μου είχε προβλήματα, έπαιρνε φάρμακα, είχε παραισθήσεις». «Ενδιαφέρον», είπε η δικαστής, «γιατί σύμφωνα με τον ιατρικό φάκελο της συζύγου σας που έχω μπροστά μου δεν υπήρχε καμία διάγνωση ψυχικής διαταραχής. Αντιθέτως, υπάρχουν πολλαπλές επισκέψεις σε τμήματα επιγόντων περιστατικών για διάφορους τραυματισμούς». Ο Γιώργος κατέρευσε στην καρέκλα του, το πρόσωπό του χλωμό σαν φάντασμα. «Θα διατάξω μια πλήρη έρευνα σε αυτή την υπόθεση», συνέχισε η δικαστής, «και μέχρι την ολοκλήρωσή της τα παιδιά θα τεθούν υπό την προσωρινή επιμέλεια των κοινωνικών υπηρεσιών». «Όχι», φώναξε ο Γιώργος. «Δεν μπορείτε να μου πάρετε τα παιδιά μου». «Μπορώ και θα το κάνω αν κρίνω ότι κινδυνεύουν», αποκρίθηκε η δικαστής με ατσάλινη φωνή. «Αυτή η ακρόαση αναβάλλεται μέχρι την ολοκλήρωση της έρευνας». Καθώς η αίθουσα άδειαζε, η Ελένη στάθηκε για μια στιγμή κοντά στη Σοφία και το Μάριο. Δεν μπορούσε να τους αγγίξει, δεν μπορούσε να τους μιλήσει, αλλά τα βλέμματά τους συναντήθηκαν. Και στα μάτια των παιδιών υπήρχε κάτι που η Ελένη δεν είχε δει εδώ και πολύ καιρό. Ελπίδα. Ο Γιώργος, καθώς περνούσε δίπλα από την Ελένη, της ψιθύρισε με κακία. «Δεν τελειώσαμε. Θα το μετανιώσεις αυτό». Αλλά η Ελένη δεν φοβόταν πια. Είχε κάνει αυτό που είχε υποσχεθεί στην Ελένα. Είχε μιλήσει για τις φωνές που κανείς δεν ήθελε να ακούσει. Και τώρα επιτέλους κάποιος άκουγε. 2 εβδομάδες μετά την πρώτη ακρόαση, η αίθουσα του δικαστηρίου ήταν ακόμα πιο γεμάτη. Δημοσιογράφοι συνοστίζονταν στις πίσω σειρές, προσπαθώντας να πιάσουν κάθε λεπτομέρεια της υπόθεσης που είχε αρχίσει να συγκλονίζει την αθηναϊκή κοινωνία. Ο γνωστός επιχειρηματίας Γιώργος Παπαδόπουλος, κατηγορούμενος έμμεσα για την κακοποίηση της νεκρής συζύγου του από μια απλή παιδαγωγό, ήταν η τέλεια τροφή για τα πρωτοσέλιδα. Ο Γιώργος φαινόταν διαφορετικός σήμερα. Το αψεγάδιαστο στυλ του είχε χαθεί. Το κοστούμι του ήταν τσαλακωμένο, το πρόσωπό του αξίριστο και τα μάτια του κόκκινα, είτε από έλλειψη ύπνου είτε από υπερβολικό αλκοόλ. Δίπλα του, ο Κωνσταντίνος Μαρκίδης έδειχνε επίσης προβληματισμένος, ξεφυλίζοντας νευρικά τα χαρτιά του. Η Ελένη, από την άλλη πλευρά, έδειχνε πιο δυνατή, πιο αποφασισμένη. Το μπλε τετράδιο βρισκόταν και πάλι στα χέρια της, αλλά τώρα το κρατούσε με μεγαλύτερη σιγουριά. Η δικαστής Δημητρίου μπήκε στην αίθουσα και όλοι σηκώθηκαν. «Συνεχίζουμε με την υπόθεση Παπαδόπουλος κατά κοντού», ανακοίνωσε η δικαστής. «Σήμερα θα ακούσουμε μάρτυρες. Κυρία Καραγιάννη, ποιος είναι ο πρώτος σας μάρτυρας?» Η Μαρία Καραγιάννη σηκώθηκε. «Καλούμε την κυρία Βασιλική Δρόσου, πρώην οικιακή βοηθό, στο σπίτι των Παπαδόπουλων». Μια γυναίκα γύρω στα 60, με σκυφτούς ώμους και νευρικό βλέμμα, προχώρησε προς το εδόλιο. Αφού ορκίστηκε, κάθισε κοιτάζοντας τα χέρια της. «Κυρία Δρόσου, πόσο καιρό εργαστήκατε στο σπίτι των Παπαδόπουλων?» ρώτησε η Καραγιάννη. «7 χρόνια», αποκρίθηκε η γυναίκα με χαμηλή φωνή. «Έφυγα 3 μήνες πριν το θάνατο της κυρίας Ελένας». «Και γιατί φύγατε?» Η Βασιλική ανασήκωσε τους ώμους της. «Δεν άντεχα άλλο την κατάσταση».
ποια κατάσταση? Η γυναίκα έριξε ένα φοβισμένο βλέμμα προς τον Γιώργο, ο οποίος την κοιτούσε με μάτια γεμάτα οργή. «Την κατάσταση στο σπίτι», είπε τελικά. «Τους καυγάδες, τις φωνές, τα κλάματα». «Ποιος φώναζε, ποιος έκλαιγε?» «Ο κύριος Παπαδόπουλος φώναζε», είπε η Βασιλική, η φωνή της τρέμοντας ελαφρά. «Κάθε βράδυ σχεδόν. Η κυρία Ελένα έκλαιγε. Συχνά την έβρισκα στο μπάνιο, κρυμμένη να κλαίει». «Είδατε ποτέ σημάδια κακοποίησης στην κυρία Παπαδοπούλου?» «Αντικείμενο!» φώναξε ο Μαρκίδης, πετάχτηκε όρθιος. «Καθοδηγεί το μάρτυρα!» «Θα το διατυπώσω διαφορετικά», είπε η Καραγιάννη. «Κυρία Δρόσου, παρατηρήσατε ποτέ κάτι ασυνήθιστο στη σωματική κατάσταση της κυρίας Παπαδοπούλου?» Η Βασιλική έγνεψε αργά. «Μελανιές στα μπράτσα της, μερικές φορές στο πρόσωπό της. Έλεγε ότι ήταν αδέξια, ότι έπεφτε, αλλά συνέβαινε πολύ συχνά». Πώς ήταν η ψυχολογική κατάσταση της κυρίας Παπαδοπούλου τους τελευταίους μήνες της ζωής της? Χειροτέρευε συνεχώς. Είχε κατάθλιψη, έντονη, ζητούσε βοήθεια, αλλά ο κύριος Παπαδόπουλος την αγνοούσε. Έλεγε ότι ήταν υπερβολική, ότι προσπαθούσε να τραβήξει την προσοχή. Πώς συμπεριφερόταν ο κύριος Παπαδόπουλος στη σύζυγό του μπροστά σας? Η Βασιλική δίστασε και μετά είπε αργά. Ήταν σκληρός, υποτιμητικός. Την έκανε να νιώθει ανάξια, ασήμαντη, και μερικές φορές οι φωνές του ήταν τόσο δυνατές που οι γείτονες τηλεφωνούσαν για να δουν αν όλα ήταν εντάξει. Στην καρέκλα του ο Γιώργος είχε αρχίσει να υδρώνει. Το πρόσωπό του μια μάσκα συγκρατημένης οργής. Και πώς ήταν η σχέση των παιδιών με την Ελένη Κοντού? Για πρώτη φορά ένα μικρό χαμόγελο εμφανίστηκε στο πρόσωπο της Βασιλικής. Η κυρία Ελένη ήταν το καταφύγιό τους. Τους πρόσεχε, τους άκουγε, ειδικά μετά τους καυγάδες. Καθόταν μαζί τους, τους διάβαζε ιστορίες, τους καθησύχαζε. «Πού μένετε τώρα, κυρία Δρόσου?» ρώτησε η Καραγιάννη. «Στα Ιωάννινα. Μετακόμισα εκεί μετά που έφυγα από το σπίτι των Παπαδόπουλων». «Γιατί τόσο μακριά?» Η Βασιλική κοίταξε ξανά τον Γιώργο και αυτή τη φορά υπήρχε ένας φόβος στα μάτια της που ήταν αδύνατο να κρυφτεί. «Ήθελα να είμαι μακριά, μακριά από την Αθήνα, μακριά από όλα αυτά». «Ευχαριστώ, κυρία Δρόσου. Δεν έχω άλλες ερωτήσεις». Ο Μαρκίδης σηκώθηκε για την αντεξέταση, αλλά ήταν φανερό ότι δεν ήξερε πώς να αντιμετωπίσει αυτή τη μαρτυρία. Έκανε μερικές τυπικές ερωτήσεις και μετά παραιτήθηκε. Η δικαστής Δημητρίου παρακολουθούσε προσεκτικά, κρατώντας σημειώσεις. Το πρόσωπό της παρέμενε ανέκφραστο, αλλά τα μάτια της είχαν σκληρύνει καθώς κοιτούσε το Γιώργο. «Υπάρχουν άλλοι μάρτυρες?» ρώτησε η δικαστής. «Όχι σήμερα, εντιμότατη», αποκρίθηκε η Καραγιάννη. «Αλλά θα ήθελα να καταθέσω ως αποδεικτικό στοιχείο μία ακόμα σελίδα από το ημερολόγιο της Σοφίας Παπαδοπούλου». Ο Μαρκίδης πήγε να διαμαρτυρηθεί, αλλά η δικαστής τον σταμάτησε. «Το δικαστήριο έχει ήδη αποδεχθεί το ημερολόγιο ως αποδεικτικό στοιχείο, κύριε Μαρκίδη. Παρακαλώ, κυρία Καραγιάννη, συνεχίστε». Η δικηγόρος πήρε το τετράδιο από την Ελένη και το άνοιξε σε μια σελίδα που είχε σημειώσει. «Αυτή είναι μια καταχώρηση από τις 15 Μαρτίου, έναν μήνα πριν τον θάνατο της κυρίας Παπαδοπούλου», εξήγησε και άρχισε να διαβάζει. «Η Ελένη είναι η κρυφή μας μαμά. Γιατί μας ακούει, γιατί μας κρατάει όταν ο κόσμος γκρεμίζεται. Η μαμά είπε ότι η Ελένη δεν είναι η μαμά μας, αλλά είναι αυτή που έμεινε». Ο Γιώργος άρχισε να καταραίει μπροστά στα μάτια όλων. Το πρόσωπό του είχε χάσει κάθε χρώμα και τα χέρια του έτρεμαν καθώς προσπαθούσε να πιει νερό από ένα ποτήρι. Η Ελένη τον κοιτούσε, όχι με θριαμβευτική έκφραση, αλλά με ένα είδος θλιμμένης κατανόησης. Ήξερε τι ακολουθούσε και ήξερε ότι δεν θα ήταν εύκολο για κανέναν. Η δικαστής κοίταξε τα παιδιά που κάθονταν στις πίσω σειρές με την κοινωνική λειτουργό. Η Σοφία κοιτούσε τον πατέρα της με μια έκφραση που ήταν δύσκολο να αποκρυπτογραφηθεί, φόβος, λύπη, αλλά και κάτι σαν ανακούφιση. Ο Μάριος, τόσο μικρός για να καταλάβει πλήρως τι συνέβαινε, είχε κρύψει το πρόσωπό του στην αγκαλιά της κοινωνικής λειτουργού. «Το δικαστήριο θα διακόψει για σήμερα», ανακοίνωσε η δικαστής. «Θα συνεχίσουμε αύριο στις 10 το πρωί». Καθώς η αίθουσα άδειαζε, ο Γιώργος προσπάθησε να πλησιάσει τα παιδιά του, αλλά η κοινωνική λειτουργός τα απομάκρυνε γρήγορα. Έμεινε εκεί, στη μέση της αίθουσας, ένας άνθρωπος που έβλεπε τον κόσμο του να καταραίει. Η Ελένη πέρασε δίπλα του καθώς έφευγε. Για μια στιγμή τα βλέμματά τους συναντήθηκαν. «Γιατί?»
ψιθύρισε ο Γιώργος, η φωνή του σπασμένη. «Για τα παιδιά», αποκρίθηκε απλά η Ελένη. «Πάντα για τα παιδιά». Καθώς η Ελένη έφευγε από το δικαστήριο, μια δημοσιογράφος την πλησίασε. «Κυρία Κοντού, πώς νιώθετε που αποκαλύπτετε την αλήθεια μετά από τόσο καιρό?» Η Ελένη σταμάτησε και κοίταξε τη δημοσιογράφο με ήρεμα μάτια. «Δεν είμαι εγώ που αποκαλύπτω την αλήθεια», είπε. «Είναι η αλήθεια που αποκαλύπτει τον εαυτό της. Εγώ απλά της έδωσα μια φωνή». Στο προσωρινό της δωμάτιο, σε ένα ξενοδοχείο κοντά στο δικαστήριο, η Ελένη άνοιξε ξανά το μπλε τετράδιο. Γύρισε στην τελευταία σελίδα, εκεί που η Σοφία είχε γράψει με αδέξια παιδικά γράμματα μια φράση που η Ελένη είχε διαβάσει εκατοντάδες φορές. Η μαμά είπε ότι η Ελένη ξέρει την αλήθεια. Είπε ότι μία μέρα η Ελένη θα μας σώσει. Η Ελένη έκλεισε το τετράδιο και κοίταξε έξω από το παράθυρο την Αθήνα που απλωνόταν κάτω από τα πόδια της. Αύριο θα ήταν η τελευταία μέρα της δίκης. Αύριο, επιτέλους, η αλήθεια θα έβγαινε ολόκληρη στο φως. Η αίθουσα του δικαστηρίου ήταν βυθισμένη σε μια βαριά σιωπή. Η ένταση ήταν τόσο πυκνή που σχεδόν μπορούσες να την αγγίξεις. Έξω από τα παράθυρα, ο ουρανός της Αθήνας ήταν γκρίζος, προμηνύοντας καταιγίδα, μια καταιγίδα που έμοιαζε να αντικατοπτρίζει τη θύελλα που μενόταν μέσα στην αίθουσα. Ο Γιώργος Παπαδόπουλος καθόταν με το κεφάλι σκυμμένο, τα χέρια του σφιγμένα σε γροθιές πάνω στο τραπέζι. Δίπλα του, ο δικηγόρος του, ο Κωνσταντίνος Μαρκίδης, έδειχνε ηττημένος. Τα χαρτιά του ήταν διασκορπισμένα μπροστά του, σαν τα θραύσματα της υπεράσπισης που είχε καταρρεύσει. Από την άλλη πλευρά, η Ελένη Κοντού έδειχνε εξαντλημένη, αλλά ήρεμη. Το μπλε τετράδιο βρισκόταν μπροστά της, κλειστό πια. Η δικηγόρος της, η Μαρία Καραγιάννη, της ψιθύρισε κάτι καθησυχαστικό στο αυτί. Η δικαστής Δημητρίου είχε ακούσει όλες τις καταθέσεις. Είχε εξετάσει όλα τα αποδεικτικά στοιχεία. Είχε ακούσει τους γιατρούς που περιέγραψαν τους τραυματισμούς της Ελένας Παπαδοπούλου τους μήνες πριν το θάνατό της. Είχε ακούσει τους ψυχολόγους που εξέτασαν τα παιδιά και επιβεβαίωσαν τα σημάδια ψυχολογικού τραύματος. Είχε διαβάσει κάθε σελίδα του μπλε τετραδίου, του ημερολογίου της Σοφίας, που τώρα αποτελούσε το κεντρικό αποδεικτικό στοιχείο της υπόθεσης. «Πριν ανακοινώσω την απόφασή μου», είπε η δικαστής, σπάζοντας τη σιωπή, «θα ήθελα να ακούσω κάτι ακόμα. Κύριε Παπαδόπουλε, θα θέλατε να πείτε κάτι στο δικαστήριο?» Ο Γιώργος σήκωσε αργά το κεφάλι του. Το πρόσωπό του ήταν χλωμό, τα μάτια του κόκκινα και πρισμένα. Έμοιαζε να έχει γεράσει 10 χρόνια μέσα σε λίγες μέρες. «Θα ήθελα να μιλήσω», είπε, η φωνή του βραχνή και χαμηλή. Σηκώθηκε αργά και στάθηκε μπροστά στο δικαστήριο. Για μια στιγμή έμεινε σιωπηλός, σαν να αναζητούσε τις λέξεις. «Όλα όσα έκανα», άρχισε τελικά, «τα έκανα για να προστατεύσω τα παιδιά μου». Μια ταραχή διέτρεξε την αίθουσα, ψίθυροι σηκώθηκαν από το ακροατήριο. «Ήθελα να τα προστατεύσω από την αλήθεια», συνέχισε ο Γιώργος, η φωνή του τρέμοντας. «Από το γεγονός ότι η μητέρα τους είχε προβλήματα, ότι έπαιρνε φάρμακα, ότι μερικές φορές έχανε την επαφή με την πραγματικότητα», σταμάτησε, προσπαθώντας να συγκρατήσει τα συναισθήματά του. «Δεν ήθελα να ξέρουν ότι η μητέρα τους, ότι δεν ήταν καλά, ότι μερικές φορές έκανε κακό στον εαυτό της». Η Ελένη έσκυψε το κεφάλι της, τα χέρια της, σφίγγοντας τις άκρες του μπλε τετραδίου. «Ποτέ δεν χτύπησα τη γυναίκα μου», είπε ο Γιώργος, η φωνή του δυναμώνοντας ελαφρά. «Ποτέ δεν της έκανα κακό. Αυτό που έκανα ήταν να μην την βοηθήσω αρκετά, να μην δω πόσο πολύ υπέφερε, να μην καταλάβω πόσο βαθιά ήταν η κατάθλιψή της». Σταμάτησε ξανά, αναπνέοντας βαθιά. «Και όταν την βρήκα στο μπάνιο εκείνο το βράδυ, όταν είδα τα χάπια, δεν μπορούσα να το αποδεχτώ. Δεν μπορούσα να πιστέψω ότι είχε φτάσει σε αυτό το σημείο, ότι δεν μπόρεσα να τη σώσω». Ο Γιώργος έτρεμε τώρα, δάκρυα έτρεχαν στα μάγουλά του. Και μετά, όταν η Ελένη, όταν άρχισε να γίνεται όλο και πιο κοντά στα παιδιά, όταν άρχισαν να τις λένε πράγματα, να τις εμπιστεύονται πράγματα που δεν έλεγαν σε μένα, ένιωσα ότι έχανα και αυτά, ότι έχανα την οικογένειά μου ξανά. Ο Γιώργος γύρισε και κοίταξε την Ελένη κατευθείαν στα μάτια. «Δεν καταλάβαινα, δεν ήθελα να καταλάβω ότι εσύ ήσουν η μόνη που τα άκουγε πραγματικά, που τα καταλάβαινε, που ήταν εκεί για αυτά όταν εγώ δεν μπορούσα να είμαι». Η αίθουσα είχε βυθιστεί σε απόλυτη σιωπή.
Ακόμα και οι δημοσιογράφοι είχαν σταματήσει να κρατούν σημειώσεις, καθυλωμένοι από την εξομολόγηση του Γιώργου. Ξαφνικά μια μικρή φωνή ακούστηκε από το πίσω μέρος της αίθουσας. «Μπαμπά!» Όλα τα κεφάλια γύρισαν. Η Σοφία είχε σηκωθεί από τη θέση της δίπλα στην κοινωνική λειτουργό. Ήταν η πρώτη φορά που μιλούσε δημόσια εδώ και εβδομάδες. «Μπαμπά!» επανέλαβε η φωνή της, δυνατότερη τώρα. «Γιατί φώναξε στη μαμά όταν έπεσε?» Η ερώτηση έπεσε στην αίθουσα σαν βόμβα. Ο Γιώργος πάγωσε, το πρόσωπό του μια μάσκα σοκ και τρόμου. «Τι εννοείς, Σοφία μου?» ρώτησε η φωνή του μετά βίας ακουστή. «Εκείνο το βράδυ», είπε η Σοφία, τα μάτια της γεμάτα δάκρυα, «όταν η μαμά έπεσε στο μπάνιο, σε άκουσα να φωνάζεις». «Γιατί της φώναζες αν ήταν άρρωστη?» Ο Γιώργος τρέκλισε, σαν να είχε δεχτεί χτύπημα. Έπιασε την άκρη του τραπεζιού για να στηριχτεί. «Δεν της φώναζα, Σοφία», είπε, αλλά η φωνή του έτρεμε, αβέβαιη. Ήμουν τρομαγμένος. Φώναζα για βοήθεια». «Όχι», είπε η Σοφία, κουνώντας το κεφάλι της. «Της φώναζες? Τι έκανες?» Ξανά και ξανά. «Ήσουν θυμωμένος». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν αφόρητη. Ο Γιώργος κοίταζε την κόρη του, ανίκανος να απαντήσει. Η Ελένη είχε κλείσει τα μάτια της, σαν να προσπαθούσε να κρατήσει μακριά μία εικόνα που δεν ήθελε να δει. Η δικαστής Δημητρίου χτύπησε το σφυρί της, επαναφέροντας την τάξη. «Κύριε Παπαδόπουλε, θέλετε να απαντήσετε στην ερώτηση της κόρης σας?» Ο Γιώργος έμεινε ακίνητος για μερικές στιγμές και μετά κατέρευσε στην καρέκλα του. «Όχι», ψιθύρισε. Δεν μπορώ». Η δικαστής έγνεψε καταφατικά, σαν να είχε πάρει την απάντηση που περίμενε. «Αυτό το δικαστήριο έχει ακούσει αρκετά», είπε. «Είμαι έτοιμη να εκδώσω την απόφασή μου». Έριξε μια ματιά στα χαρτιά μπροστά της και μετά κοίταξε ξανά την αίθουσα. Σχετικά με την αρχική μήνυση του κυρίου Παπαδόπουλου κατά της κυρίας Κοντού για ψυχολογική κακοποίηση των παιδιών του, το δικαστήριο αποφασίζει ότι οι κατηγορίες είναι αβάσιμες. Η κυρία Κοντού απαλλάσσεται από όλες τις κατηγορίες. Ένας συλλογικός αναστεναγμός ακούστηκε στην αίθουσα. Η Ελένη έσκυψε το κεφάλι της ανακουφισμένη. «Επιπλέον», συνέχισε η δικαστής, «το δικαστήριο διατάζει πλήρη έρευνα για τις συνθήκες του θανάτου της Ελένας Παπαδοπούλου. Μέχρι την ολοκλήρωση της έρευνας, τα παιδιά θα παραμείνουν υπό την προσωρινή κηδαιμονία των κοινωνικών υπηρεσιών, με δικαίωμα επισκέψεων τόσο από τον πατέρα τους όσο και από την κυρία Κοντού». Η δικαστής χτύπησε το σφυρί της για τελευταία φορά. Η συνεδρίαση λύεται. Καθώς η αίθουσα άδειαζε, η Ελένη στάθηκε για μια στιγμή, κρατώντας το μπλε τετράδιο. Πλησίασε τον δικηγόρο του Γιώργου και του το έδωσε. «Δώστε το στο Γιώργο», είπε ήρεμα. «Υπάρχει μια τελευταία σελίδα που δεν διάβασα στο δικαστήριο. Νομίζω ότι πρέπει να τη δει». Και μετά, χωρίς να περιμένει απάντηση, η Ελένη βγήκε από την αίθουσα, αφήνοντας πίσω της το βάρος των μυστικών που είχε κουβαλήσει για τόσο καιρό. Ο Μαρκίδης έφερε το τετράδιο στο Γιώργο, ο οποίος το πήρε με τρεμάμενα χέρια. Το άνοιξε στην τελευταία σελίδα και διάβασε το μήνυμα που είχε αφήσει η νεκρή σύζυγός του. «Ευχαριστώ που φροντίζεις αυτό που εγώ δεν μπόρεσα». Ελένα, ο Γιώργος έκλεισε το τετράδιο. Δάκρυα κυλούσαν στα μάγουλά του. Ήταν μόνος του τώρα, στην άδεια αίθουσα του δικαστηρίου, αντιμέτωπος με την αλήθεια που είχε προσπαθήσει τόσο σκληρά να αποφύγει. 3 εβδομάδες μετά την τελευταία ακρόαση, ο Γιώργος Παπαδόπουλος στεκόταν στο κατόφλι του παιδικού δωματίου της έπαυλης του. Είχε περάσει 21 μέρες από τότε που τα παιδιά του έφυγαν με τις κοινωνικές υπηρεσίες. 21 μέρες που το σπίτι ήταν βυθισμένο σε μια εκοφαντική σιωπή. Το δωμάτιο της Σοφίας και του Μάριου παρέμενε ακριβώς όπως το είχαν αφήσει. Τα κρεβάτια ήταν στρωμένα, τα παιχνίδια τακτοποιημένα στα ράφια, τα βιβλία στη βιβλιοθήκη. Η κυρία Καλλιόπη, η καινούρια οικιακή βοηθός, καθάριζε το δωμάτιο κάθε μέρα, παρόλο που κανείς δεν το χρησιμοποιούσε πια. Ο Γιώργος προχώρησε αργά μέσα στο δωμάτιο, νιώθοντας σαν εισβολέας στο χώρο των παιδιών του. Κάθισε στην άκρη του κρεβατιού της Σοφίας, τα χέρια του τρέμοντας ελαφρά, καθώς άγγιξε το μαξιλάρι της. Πόσες νύχτες είχε έρθει εδώ για να της πει καληνύχτα. Πόσες φορές είχε ακούσει το γέλιο της να γεμίζει αυτούς τους τοίχους. Και πόσες φορές είχε προσπεράσει την πόρτα αυτού του δωματίου, πολύ απασχολημένος, πολύ κουρασμένος,
πολύ χαμένος στους δικούς του δαίμονες, για να δώσει στα παιδιά του την προσοχή που χρειάζονταν. Το βλέμμα του έπεσε στο μικρό γραφείο της Σοφίας, όπου ένα ημιτελές σχέδιο περίμενε υπομονετικά την επιστροφή της. Ήταν μια ζωγραφιά της οικογένειάς τους. Ο Γιώργος μπορούσε να αναγνωρίσει τα αδέξια σχεδιασμένα σώματα, τα μεγάλα χαμόγελα. Αλλά υπήρχε και ένα πέμπτο πρόσωπο στη ζωγραφιά, ένα πρόσωπο με μακριά καστανά μαλλιά και ένα ζεστό χαμόγελο, η Ελένη. Ο Γιώργος ένιωσε ένα σφίξιμο στο στήθος του. Πόσο τυφλός είχε υπάρξει, πόσο εγωιστής, πόσο χαμένος στη δική του θλίψη και ενοχή για να δει τι πραγματικά χρειάζονταν τα παιδιά του. Από την τσέπη του έβγαλε το μπλε τετράδιο που του είχε δώσει η Ελένη μέσω του δικηγόρου του. Το είχε διαβάσει ξανά και ξανά τις τελευταίες εβδομάδες, μαθαίνοντας πράγματα για την κόρη του που δεν είχε ποτέ φανταστεί, βλέποντας τον κόσμο μέσα από τα μάτια της και κατανοώντας επιτέλους το βάθος του πόνου που είχε προκαλέσει. Άνοιξε το τετράδιο στην τελευταία σελίδα, εκεί που υπήρχε το σημείωμα της Ελένας. «Ευχαριστώ που φροντίζεις αυτό που εγώ δεν μπόρεσα». Τόσο απλό, τόσο συντριπτικό. Είχε περάσει τις τελευταίες 3 εβδομάδες προσπαθώντας να καταλάβει τι ακριβώς εννοούσε η Ελένα με αυτή τη φράση. Ήταν μια συγχώρεση, μια κατηγορία, μια τελευταία έκκληση. Στην αρχή ο Γιώργος είχε οργιστεί, είχε πετάξει το τετράδιο στον τοίχο, είχε ουρλιάξει, είχε σπάσει πράγματα. Είχε καταφύγει στο αλκοόλ για να πνίξει την ενοχή και τον πόνο. Αλλά μετά σιγά σιγά κάτι άρχισε να αλλάζει μέσα του. Είχε αρχίσει να θυμάται όχι μόνο τις κακές στιγμές, τους καυγάδες, τις φωνές, αλλά και τις καλές. Την Ελένα όταν την πρωτογνώρισε με το φωτεινό της χαμόγελο και τα όνειρά της. Τη γέννηση της Σοφίας, πως είχαν κλάψει και οι δύο από χαρά. Τον ερχομό του Μάριου, πως η Ελένα είχε κρατήσει το χέρι του σφιχτά κατά τη διάρκεια του τοκετού. Και μετά, πως όλα είχαν αρχίσει να καταραίουν. Η κατάθλιψη της Ελένας μετά τη γέννηση του Μάριου. Οι δουλειές του που τον κρατούσαν μακριά από το σπίτι. Η αυξανόμενη απόσταση μεταξύ τους. Και τελικά οι ψίθυροι, οι υποψίες, η παράνοια που είχε αρχίσει να τον κατατρώει για το τι έκανε η Ελένα όταν εκείνος δεν ήταν εκεί. Οι ενοχές τον έπνιγαν, γιατί ναι, είχε φωνάξει στην Ελένα εκείνο το βράδυ. Όταν την είχε βρει στο μπάνιο, με τα χάπια διασκορπισμένα γύρω της, δεν είχε τρέξει αμέσως να καλέσει βοήθεια. Είχε χάσει πολύτιμα λεπτά φωνάζοντάς της, κατηγορώντας την για εγωισμό, για αδυναμία, για το ότι εγκατέλειπε τα παιδιά τους. Και μετά, όταν συνειδητοποίησε ότι ήταν πολύ αργά, είχε καλέσει το ασθενοφόρο και είχε πει στους γιατρούς ότι την είχε βρει έτσι. Ποτέ δεν είχε πει σε κανέναν για εκείνα τα λεπτά της καθυστέρησης, για τις τελευταίες λέξεις που είχε πει στη γυναίκα του. Αλλά η Σοφία ήξερε, είχε ακούσει και είχε κρατήσει αυτό το φρικτό μυστικό μέσα της όλο αυτόν τον καιρό. Ο Γιώργος έκλεισε το τετράδιο και το ακούμπησε δίπλα του στο κρεβάτι. Σηκώθηκε και πλησίασε το παράθυρο, κοιτάζοντας έξω τον κήπο της έπαυλης, τόσο προσεγμένο, τόσο τέλειο και τόσο άδειο χωρίς τα παιδιά να τρέχουν και να παίζουν σε αυτόν. Το τηλέφωνο του χτύπησε, διακόπτοντας τις σκέψεις του. Ήταν ο Κωνσταντίνος, ο δικηγόρος του. «Γιώργο, έχω νέα», είπε ο Κωνσταντίνος. «Η Ελένη Κοντού ζήτησε μετάθεση. Θα μετακινηθεί σε έναν παιδικό σταθμό στη Θεσσαλονίκη». Ο Γιώργος ένιωσε ένα κύμα πανικού να τον κατακλείζει. «Πότε?» «Η μετάθεσή της εγκρίθηκε σήμερα το πρωί. Φεύγει αύριο». «Πρέπει να της μιλήσω», είπε ο Γιώργος, η φωνή του επίγουσα. «Πρέπει να τη δω πριν φύγει». «Γιώργο, δεν νομίζω ότι είναι καλή ιδέα». «Δεν με ενδιαφέρει τι νομίζεις», φώναξε ο Γιώργος και μετά πήρε μια βαθιά ανάσα, προσπαθώντας να ηρεμήσει. «Συγγνώμη, αλλά πρέπει να της μιλήσω. Είναι σημαντικό». Αφού έκλεισε το τηλέφωνο, ο Γιώργος έτρεξε στο γραφείο του. Άνοιξε το σιρτάρι και έβγαλε ένα καινούριο κόκκινο τετράδιο που είχε αγοράσει την προηγούμενη μέρα. Είχε ήδη γράψει μερικές σελίδες σε αυτό. Λέξεις που δεν είχε τολμήσει ποτέ να πει φωναχτά. Αλήθειες που είχε κρύψει ακόμα και από τον εαυτό του. Πήρε το τετράδιο και βγήκε βιαστικά από το σπίτι, κατευθυνόμενος προς το μικρό διαμέρισμα όπου έμενε η Ελένη. Όταν έφτασε, η πόρτα ήταν μισάνοιχτη. Μέσα η Ελένη πακετάριζε τα λιγοστά πράγματά της σε βαλίτσες. «Ελένη», είπε ο Γιώργος, η φωνή του χαμηλή και διστακτική. Η Ελένη γύρισε ξαφνιασμένη.
«Κύριε Παπαδόπουλε», είπε, η έκφρασή της επιφυλακτική. «Τι κάνετε εδώ?» Ο Γιώργος έκανε ένα βήμα μπροστά, κρατώντας το κόκκινο τετράδιο σφιχτά. «Ήρθα να σου δώσω αυτό», είπε προτείνοντάς της το τετράδιο. Είναι η δική μου εκδοχή, η αλήθεια μου». Η Ελένη δίστασε και μετά πήρε το τετράδιο. «Γιατί μου το δίνετε αυτό?» «Γιατί θέλω να καταλάβεις», είπε ο Γιώργος. «Και γιατί θέλω να το δώσεις στα παιδιά μου όταν θα είναι αρκετά μεγάλα για να καταλάβουν. Ξέρω ότι θα σε βρουν. Ξέρω ότι θα σε αναζητήσουν όταν μεγαλώσουν. Και θέλω να ξέρουν την αλήθεια. Όλη την αλήθεια». Η Ελένη κοίταξε το τετράδιο στα χέρια της και μετά ξανά το Γιώργο. «Δεν ξέρω αν θα με αναζητήσουν», είπε ήρεμα. «Αλλά αν το κάνουν, θα τους δώσω το τετράδιό σας». Ο Γιώργος ένευσε και μετά έκανε να φύγει. Στην πόρτα σταμάτησε και γύρισε. «Ελένη, σε ευχαριστώ για ό,τι έκανες για τα παιδιά μου, για ό,τι προσπάθησες να κάνεις για την Ελένα». Και με αυτά τα λόγια έφυγε, αφήνοντας την Ελένη να κοιτάζει το κόκκινο τετράδιο στα χέρια της, ένα τετράδιο γεμάτο με τις σελίδες που ο Γιώργος δεν είχε τολμήσει ποτέ να γράψει μέχρι τώρα. Αργότερα εκείνο το βράδυ, ο Γιώργος στεκόταν ξανά στο κατόφλι του παιδικού δωματίου. Ο χώρος έμοιαζε ακόμα πιο άδειος τώρα, ακόμα πιο εγκαταλελειμμένος. Προχώρησε μέσα και κάθισε στο πάτωμα, ανάμεσα στα δύο κρεβάτια. Το βλέμμα του έπεσε σε ένα χαρτί που είχε γλιστρήσει κάτω από το κρεβάτι του Μάριου. Το τράβηξε και είδε ότι ήταν μία ζωγραφιά με μολύβι. Στη ζωγραφιά υπήρχαν δύο παιδάκια που κρατούσαν τα χέρια μιας γυναίκας. Πίσω τους, σε απόσταση, στεκόταν ένας άντρας μόνος. Και κάτω από τη ζωγραφιά, γραμμένη με την αδέξια γραφή του Μάριου, μία φράση. «Η οικογένεια είναι αυτοί που μένουν όταν όλα τα άλλα φεύγουν». Ο Γιώργος έκλεισε τα μάτια του, νιώθοντας τα δάκρυα να κυλούν στα μάγουλά του. Έσφιξε τη ζωγραφιά στο στήθος του και για πρώτη φορά έκλαψε πραγματικά, όχι για τον εαυτό του, αλλά για όλα όσα είχε χάσει, για όλα όσα δεν είχε δει, για όλα όσα ίσως ποτέ δεν θα μπορούσε να επανορθώσει. Έξω από το παράθυρο ο ουρανός του Βόλου σκοτίνιαζε καθώς έπεφτε η νύχτα. Μακριά στον ορίζοντα ακουγόταν ο ήχος παιδιών που έπαιζαν, γέλια που έσβηναν σιγά σιγά, καθώς οι οικογένειες μαζεύονταν στα σπίτια τους για το βραδινό. Οικογένειες ολόκληρες. Οικογένειες που είχαν μάθει αυτό που ο Γιώργος κατανοούσε τώρα πολύ αργά, ότι η αληθινή αγάπη δεν είναι κτητική, δεν είναι εγωιστική, δεν είναι καταστροφική. Η αληθινή αγάπη είναι να μένεις όταν όλα τα άλλα φεύγουν. Μερικές φορές η αλήθεια κρύβεται στις σιωπές, στα βλέμματα των παιδιών, στις λέξεις που δεν τολμάμε να πούμε. Ο Γιώργος Παπαδόπουλος έμαθε με τον πιο σκληρό τρόπο ότι τα πλούτη και η δύναμη δεν μπορούν να αγοράσουν αυτό που πραγματικά έχει αξία. Την αγάπη, την ειλικρίνεια, την οικογένεια. Χρειάστηκε να χάσει τα πάντα για να καταλάβει ότι η οικογένεια δεν είναι απαραίτητα αυτοί που μοιράζονται το αίμα μας, αλλά αυτοί που μένουν δίπλα μας όταν όλοι οι άλλοι φεύγουν. Τι θα κάνατε εσείς στη θέση της Ελένης? Θα είχατε το θάρρος να μιλήσετε για την αλήθεια, ακόμα και αν αυτό σήμαινε ότι θα χάνατε τα πάντα? Ή στη θέση του Γιώργου θα μπορούσατε να παραδεχτείτε τα λάθη σας και να προσπαθήσετε να επανορθώσετε? Πόσο συχνά κρύβουμε την αλήθεια από τους άλλους, αλλά κυρίως από τον εαυτό μας, μέχρι που γίνεται αβάσταχτη και εκρήγνεται με τρόπους που δεν μπορούμε να ελέγξουμε. Η ιστορία του εκατομμυριούχου και της νταντάς μας υπενθυμίζει ότι στο τέλος της ημέρας αυτό που πραγματικά μετράει είναι οι άνθρωποι που αγαπάμε και το θάρρος να αντιμετωπίσουμε την αλήθεια όσο οδυνηρή κι αν είναι. Γιατί μόνο μέσα από την αλήθεια μπορούμε να βρούμε την πραγματική λύτρωση και ίσως, αν είμαστε τυχεροί, μια δεύτερη ευκαιρία. Αν σας συγκίνησε αυτή η ιστορία, παρακαλούμε, ακολουθήστε το κανάλι μας Φωνές Καρδιάς για περισσότερες αληθινές ιστορίες που αγγίζουν την ψυχή. Κάντε like, μοιραστείτε το με αγαπημένα σας πρόσωπα και πείτε μας στα σχόλια ποια στιγμή σας συγκλώνησε περισσότερο. Η δική σας υποστήριξη μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε να φέρνουμε στο φως ιστορίες που αξίζει να ακουστούν.